Κάθε άνθρωπος που φτάνει στη γραμμή του τερματισμού κουβαλά τη δική του ιστορία. Ο Μάριος δεν έχει τρέξει απλώς ένα μαραθώνιο, έχει κάνει κάτι πολύ μεγαλύτερο και μας αποδεικνύει ότι όταν υπάρχει επιμονή αλλά και ένας στενός κύκλος ανθρώπων γύρω σου, μπορείς να καταφέρεις τα πάντα. Μάριε, θέλουμε να μας πας πίσω σε εκείνη τη στιγμή που άλλαξαν τα πάντα για σένα. Από το 2009, τον Οκτώβρη, ξαφνικά ήμουν στην εργασία μου κανονικά, δηλαδή απλά δεν ήξερα τι μπορεί να ήταν τούτο που είχα. Νόμιζα κάτι με το σπόνδυλο. Πήγα στον γιατρό, δεν ήξερε ο γιατρός τι μπορεί να ήταν τούτο. Το βράδυ δεν μπορούσα καθόλου να κινηθώ από το... Έμεινα τέγια, δεν μπορούσα καθόλου να κινηθώ. Σε 3-4 ημέρες έκανα MRI. Έδειξε ότι έπαθα δυσπλασία στο νοτιό μυαλό. Άνοιξε ο νοτιό μυαλός ξαφνικά. Είναι τύπο εγκεφαλικό. Άνοιξε ο νοτιό μυαλός και αδρανίσαν τα νεύρα. Τούτο μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε. Στον οποιοδήποτε άνθρωπο μπορεί να συμβεί, αλλά είναι πολύ σπάνιο. Θέλω να ευχαριστήσω τη σύζυγό μου και την κόρη μου που είναι στο πλάι μου τόσα χρόνια. Ο Θεός έστειλε μου αρκετούς φίλους που με βοηθούν και στους μαραθώνιους, σε διάφορες άλλες εκδηλώσεις που κάναμε κατά διαστήματα. Τρέξαμε για ωραίους σκοπούς. Τι είναι αυτό που θυμάσαι που το φετινό εξεμλήμας All Marathon? Δυσκολίες. Αλλά και χαρά. Π.χ. στο μαραθώνιο, τον πρόσφατο στη Λεμεσό, μείναμε απολάστικο. Πηγαίναμε με τα. Στο λέμε, όπως είπαμε, με τα ρίμς. Εκεί στην επιστροφή μας έφεραν το δικό μου το προσωπικό το αμαξίδιο και τερματίσαμε. Από τη χαρά μου την πόλη, αν το είδατε, στέκουμε, στηρίζουν οι φίλοι μου και κάνω έτσι κάποια βήματα. Ήθελα πολλά να τον κάνω έτσι όρθιος. Χάρηκα το πάρα πολύ. Και τι θα έλεγες σε κάποιον ο οποίος βρίσκεται σε αμαξίδιο, θα ήθελε να το κάνει αλλά δεν τολμά? Να κάνει τα πάντα. Εγώ πάω ταξίδια. Να λέει όχι. Θα τα καταφέρω. Θέλω να κάνω το τάδε πράγμα. Θα τα καταφέρω. Είναι απλά η αναπηρία στη ζωή μου και παρακάτω. Συνεχίζω. Με χαμόγελο, να μην είμαι μίζερος άνθρωπος. Ό,τι έκαναμε πριν δηλαδή, να το κάνουμε και τώρα με πιο μεγαλύτερη δυσκολία, αλλά με τον τρόπο μας να τα καταφέρουμε να το κάνουμε και όπου θέλουμε, και όπου μας αρέσει να κάνουμε.